Ερευνητές ανακάλυψαν ότι η πρωτεΐνη ATSF1 που βρίσκεται μέσα στα ανθρώπινα κύτταρα έχει μια αντιγυραντική λειτουργία. Αυτή η πρωτεΐνη ελέγχει μια ευαίσθητη ισορροπία μεταξύ της δημιουργίας και της επιδιόρθωσης των μυτοχονδρίων που είναι υπεύθυνα για την παραγωγή ενέργειας και τη συντήρηση της νεότητας των κυττάρων. Με την ενίσχυση της λειτουργίας της ATSF1, η κυτταρική υγεία βελτιώθηκε σε μία μελέτη που χρησιμοποίησε σκουλίκια C. elegans. Η εν λόγω ανακάλυψη μπορεί να επηρεάσει σημαντικά την υγιή γύρανση και τη θεραπεία μυτοχονδριακών ασθενειών. Τα μυτοχόνδρια, με το δικό τους DNA, παράγουν ενέργεια στα κύτταρα για βιολογικές λειτουργίες, αλλά τα τοξικά υποπροϊόντα αυτής της διαδικασίας συμβάλλουν στο ρυθμό με τον οποίο το κύτταρο γερνά. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε τον τρόπο με τον οποίο τα κύτταρα προάγουν την επισκευή, καθώς αυτό μας βοηθά να εντοπίσουμε πιθανές επεμβάσεις για την πρόληψη μυτοχονδριακών βλαβών. Η ικανότητα να ισορροπήσουμε αντικρουόμενες λειτουργικές απαιτήσεις είναι πολύ σημαντική για να εξασφαλίσουμε την επιβίωση του οργανισμού. Για τη μεταφορά και επιδιόρθωση του γονιδιώματος του μυτοχονδρίου χρειάζονται ειδικές ενζυμικές δραστηριότητες. Αυτές οι διεργασίες μπορεί να ανταγωνίζονται μεταξύ τους, που σημαίνει ότι αυτή η ανταλλαγή συμβαίνει συνεχώς όσο ζούμε. Η χρήση της ATFC1 μειώνει τη μοριακή βλάβη του mtDNA που εξαρτάται από την ηλικία. Ο μεταγραφικός παράγοντας της πρωτεΐνης ρυθμίζει αυτή την ισορροπία υπέρ της επιδιόρθωσης του mtDNA. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα την προστασία των κυττάρων από τη μείωση της δραστηριότητας και την ενίσχυση της λειτουργικής τους διάρκειας ζωής. Με τα ευρήματα αυτά διαπιστώνουμε πως η ATSF1 λειτουργεί σαν μοριακό εστιακό σημείο για τον έλεγχο της ισορροπίας ανάμεσα στην έκφραση του γονιδιώματος και στη διατήρηση αυτού στα μυτοχόνδρια.